Ελπίζω να κοιμηθήκατε όλοι καλά, να ξυπνήσετε καλύτερα. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε σπεσιαλιτέ μου. Νάτο. Φραπές, beef protein, ζάχαρη, μέτριο, έτσι, όχι πολύ ζάχαρη. Νερό. Γκουρμέ φραπές, πρωτεϊνούχος με βανίλια. Πάμε λίγο. Έκανα επίσης πρόσφατα μία σιραγή protein cake. Και τώρα δεν θα τη μοιραστώ τη σως. Είναι ουσιαστικά αυτά εδώ. Έχει βρώμη, πρωτεΐνη. Μέχρι εκεί θα πω. Και πολλά είπα. Αυτή τη φορά το morning routine είναι λίγο διαφορετικό. Θα παίξουμε λίγο LOL. Θα φάμε εδώ το πρωινό μας το φραπετάκι το κουρμέ που είπαμε. Θα παίξουμε λίγο αρένα. Σε ανέβει λίγο αδρεναλίνη. Απ' τα rank μακριά. Σε κάνουνε σου ρουφάνε την ψυχή. Μακριά από τα rank. Μάγης είναι 6,5 ώρα το απόγευμα και φουλ ήλιο. Καλά, τώρα είμαι σε σκοτάδια, πάλι καλά. Πήρατε γυαλιά ηλίου, ο Πανάτο. Γιατί λέω εντάξει, μην κουβαλάω πάλι 2 ζευγάρια μοιοπίας και είμαστε ok. Τέλος πάντων, σήμερα έχουμε lower body session. Κάνουμε λίγο deadlift, που το σχαίνω με το deadlift. Είμαι worst possible deadlifter. Δεν ξέρω, απλά δεν μου βγαίνει αυτό το lift. Με πονάνε οι μέσες, τραβιούνται. Έχω και μια ιστορία με μεσοσπονδύλιες, κύλες δίσκους, πώς λέγονται. Κύλη μεσοσπονδύλιου δίσκου. Έχει γίνει καμιά 2 φορές, 3 δεν ξέρω. Από κάθε session έτσι πάντα νιώθω ένα μικρό πόνο και πολύ χαρούμενη η μέση μου. Γενικά όταν κάνω αυτό το lift. Θα δοκιμάσουμε κάτι καινούριο σήμερα, δεν ξέρω, θα τραβήξω λίγο conventional για αλλαγή και βλέπουμε πώς θα πάει. Και θα μου πεις τώρα εσύ, φίλε, αφού έχεις θέμα με τη μέση, γιατί πας για conventional, γιατί πας για το πιο σκληρό και δύσκολο? Έτσι ρε φίλε, έτσι. Έτσι, πάμε μόνο για τα δύσκολα, δεν υπάρχουν τα εύκολα. Πάμε. Εντάξει, ignite flash stop μόνο, έρασε, δεν υπάρχει κάτι άλλο. Πάμε λίγο. Ήρθαμε και στο αγαπημένο μου κουρείο για να κλείσω λίγο ραντεβουδάκι, γιατί είμαι σαν γαμό, τέλος πάντων, ξέρετε. Είναι λίγο τσιμπημένες οι τιμές, γιατί εγώ κάνω και μουσι, αλλά κάνουν καλή δουλειά ρε φίλε. Κάνουν πολύ καλή δουλειά. Το φεϊντάκι είναι πολύ καλό, σε προσέχουν τέλος πάντων. Στο μεταξύ ήταν το side quest ρε, ο μπρο πάει gym, κάνει gym vlog και έχει τοποθέτηση προϊόντων από Μεντούσα ρε, ό,τι να είναι. Βγαίνει workout σήμερα χωρίς monster λευκό που να χτυπιέμαι. Δεν ξέρω γιατί, έχω κοιμηθεί καλά ρε φίλε, έχω φάει επίσης πάρα πολύ καλά, αλλά λίγο καλά είναι και ο φόβος με το deadlift, επειδή πάντα μέση μου λέει όχι φύγε, δεν θέλω σε αυτό το lift. Μπορεί να είναι και λίγο πλασίμπο, δεν ξέρω, να μειώνω τον εαυτό μου από μόνος μου και να μην το έχω καταλάβει, δεν ξέρω τι γίνεται. Λοιπόν, θα ξεκινήσω το ζέσταμά μου και ο Θεός βοηθός. Δεν ξέρω πώς θα βγει το conventional, δεν θα πάμε πολύ βαριά. Μπορεί και να ανακαλύψουμε τη νέα τεχνική για τους αγώνες. Δεν ξέρω τι στο διάλογο, θα το μάθουμε σήμερα. Πάρα πολύ ωραία που είναι για conventional, στο διάλογο. Τρίτο warm-up set και δεύτερο. Τρίτο. Μπήκε η ζωνούλα. Άμα αυτό κονηθεί καλά, θα περάσουμε καλά. Άμα όχι, πάμε για rehab. Χαρούμενος είμαι. Λοιπόν,
Να κάνω 3. Αυτό μπορεί να είναι και το working set. Ανάλογα τι μας πει η ιοσφυϊκή μας μοίρα. Και για το μέλλον μου που μοιάζει αβέβαιο, και θα σου πω για όσα έχω περάσει, για τις στιγμές που πήγα να τρελαθώ, κι άλλα αυτά που στη ζωή μου έχω χάσει. Σίγουρα έχει χορμόξε. Δεν αντέχω, άλλο δεν μπορώ. Από το χέρι κράταμε, πίστεψε με, θα σε πιστέψω κι εγώ. Και θα σου πω για όσους με έχουν ξεχάσει. Πλασταράκι, χαλαρό. Για τα μεγάλα λάθη που έχω κάνει και για το λόγο που σε θέλω εγώ. Και θα σου πω πόσο πολύ έχω αλλάξει και πως συνήθισα στα δύσκολα να ζω. Λοιπόν, μερικά από τα προβλήματα του να είσαι λοιπόν powerlifter, εδώ, αυτό το όλο αυτό εγώ το έχω κάνει. Λοιπόν, οπότε μετά πρέπει να γίνω Ανάτολη 2 της Λάρισσας, να έρχομαι, να τα σκουπίζω. Εδώ, αυτά, πολύ πρόβλημα. Μακριά από αυτά τα πράγματα. Ασχοληθείτε με κάτι άλλο. Βρείτε κάτι άλλο στη ζωή σας, δεν ξέρω τι θα κάνετε. Αυτό να μην το κάνετε. Μακριά. Πλησιάζει περίπου η ώρα να κάνουμε ένα από τα πιο βαριά, χειρότερα μηχανήματα, εισαγωγικά χειρότερα, που μπορείς possibly να κάνεις για πόδια, το πένταλο μουσουάρ. Είμαι λίγο μακριά από την αποτυχία, αλλά ξέχασα να βάλω την ασφάλεια, οπότε καλά έκανα και με μακριά από την αποτυχία, δεν το πεθάνω. Κρίμα δεν είναι? Αλλάξα αγωνία στην κάμερα. Θα σε πιστέψω κι εγώ. Έλα και σώσε με. Δεν αντέχω. Θέλω να κάνω ένα μικρό διάλειμμα από το φιλμάρισμα και να μπω ένα τρίτο σετ με την ησυχία μου, χωρίς πολλά, έτσι full κοντά αποτυχίας και τέτοια. Αλλά τελικά αποφάσισα ότι θα το φιλμάρω, γιατί βάλαμε 2 20 και θα έχει πολύ πλάκα αυτό το σετ τώρα σε λίγο. Δεν ξέρω που θα πάει. 8 ήταν στο 15 και 15, τώρα 20-20 δεν ξέρω. Λίγο χαλαρό hip thrust μηχάνημα, πιο light. Έχω δοκιμάσει, ας πούμε, εγώ έχω hip thrust 280, 250, 290 και δεν ξέρω, δεν νιώθω καθόλου mind muscle connection. Εκεί που το νιώθω είναι σε αυτά τα κιλά. Πάντα τα πουλιά μου να κοιτάνε όπως το κάνω σούμο, ρε παιδί μου. Ένα στην Ανατολή, το άλλο στη Δύση.
Έτσι νιώθω καλύτερα τον τοπό. Είναι αλλιώς αυτή η μηχανική του μηχανήματος. Αυτό εδώ είναι 90 μοίρες και χάρεψ. Λέγω. Στα χείλη μου ξανά το ίδιο ερώτημα, ως που θα φτάσετε. Πέσατε, χάσατε. Σκείτε πάλι πίσω στα χαβούκια σας. Κοιτάξτε όπως πρέπει τη δουλίτσα σας. Λοιπόν, αυτό το μηχάνημα έχει ένα κακό, πολύ κακό. Βάζω όλο το ρακ, όλα τα κιλά που έχει δεν μου φτάνουν. Οπότε χρησιμοποιώ αυτό εδώ, που είναι για να βάζεις έξτρα κιλά στην μπάρα. Σήμερα θα βάλουμε 10 με 15, κάπου εκεί. Κάνε, αυτό 15%, οπότε δεν προλαβαίνω να φιλμάρω πολλά πράγματα. Όποτε φιλμάραμε. Οπότε ενδεχομένως θα κάνω ακόμα σετ, αυτό δεν θα το δείτε ποτέ. For all you know, δεν έκανα καν δεύτερο σετ. Αλλά στο YouTube δεν θα φαίνεται καν. Νούμερο μάλλον και στην κάμερα. Πάμε. Ό,τι βλέπετε μάγκες. Τα ακούω λοιπόν όλα ψώματα. Γιώργο, μιας και σε έχω εδώ, θέλεις να κάνεις μια αφιέρωση στην κάμερα? Όχι, εσύ που είσαι ο καλύτερος τατουατζής της Λάρισσας. Ευχαριστώ ρε φίλε, δεν το ήξερα. Να είσαι καλά. Θες μήπως εσύ να κάνεις μια αφιέρωση στην κάμερα, να κάνεις το outro του βίντεο? Σε βάζω για αρχή, έχω την άδειά σου. Ναι, ρε. Να μπεις. Έλα, ωραία. Λοιπόν, είμαστε εδώ με Γιάνναρο. Είναι outro ρε μαλάκα. Outro. Τι προπόνηση τελειώσαμε? Ήμασταν εδώ με Γιάνναρο. Τι προπόνηση τελειώσαμε? Leg day. Leg day δυνατό. Ναι. Όχι φλόρικο. Όχι φλόρικο, ποτέ. Επόμενο βήμα, κουζίνα. Επόμενο βήμα, κουζίνα. Αλλά δεν είμαστε γυναίκες. Άρα δεν είναι το επόμενο βήμα, κουζίνα. Μόνο φαγητό. Θα φάμε το φαΐ που θα φτιάξουν αυτές. Έτσι. Ωραία. Χαίρομαι. Θα βρήκαμε.